Εγώ δεν ανοίγω. Έλα, μην ανοίξετε μαλάκι. Περίμενε. Πάμε. Άμα ανοίξεις το μαλάκι, θα σας το πουλήσω. Πάμε. Τραβάει ο χοντρός. Κρατήσου, κρατήσετε πάντως. Θέλω να δει να πεις καμιά γεια. Κρατήσετε και να Δεν είναι πεις πάνω, Δημήτρη. Κλείστε. Πρέπει να πλήσεις μαλάκα. Μην ανοίξεις. Άμα ανοίξεις τώρα στο μαλάκι. Πήγα του. Κάτσε ρε μαλάκα. Κλείσε καλά. Τώρα παιδιά, να πεις το βρω. Θα χτυπήσεις το μαλάκα. Ανέβηκε κουρά. Μην ανοίξεις το μαλάκι. Κρατήσου. Πώς θα κρατήσεις. Δεν βγούμε μαλάκα. Πώς θα κρατήσεις. Πάμε και καλά Σαουλίνα. Έλα και εσύ κοντρέ, τρέγα. Σωμά παιδί χοντρό. Ρε κλείστα, δεν έχω άλλη κάρτα. Μη. Δεν πω, έκανε τσόρδους μας. Ρε μαλάκα. Μιλάω για τσόρδους. Μα δεν ήταν ρε παιδιά.